Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι 30 Μαρτίου του 2023. Μια μέρα έμεινε, φεύγει ο Μάρτης και μπαίνουμε στον Απρίλιο. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας απόψε με αυτό το βίντεο και φωτογραφικό υλικό και διάφορα που είδα από την επίσημη τελετή που έγινε στο Λευκό Οίκο για τον εορτασμό της ημέρας της ανεξαρτησίας της ελληνικής δημοκρατίας, δηλαδή στην ουσία την επετειακή γιορτή της 25ης Μαρτίου, την οποία ημέρα ο πρόεδρος των ΗΠΑ ανακήρυξε ως ημέρα γιορτής της δημοκρατίας στην Ελλάδα και τις ΗΠΑ, κοινή γιορτή. Θα μου πείτε λόγια. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένας πολύ σημαντικός συμβολισμός, κατά την άποψή μου. Επίσης, αυτό που θα ήθελα να παρατηρήσω, παρότι κάποιος θα μπορούσε να πει ότι εντάξει, λίγο ξέφυγαν οι δικοί μας, το έκαναν εκεί μέσα μπαρ, μπουζουξίδικο, είπαν τραγούδια, Σταμάτης Κόκοτας, συγχωρέθηκε πριν λίγες μέρες, η μπάντα η στρατιωτική του Αμερικανικού Πολεμικού Ναυτικού, νομίζω από ό,τι είδα τις στολές τους, είπε και αυτή Μαρία με τα κίτρινα, ποιον αγαπάς καλύτερα, τον άντρα σου ή το γείτονα. Ήταν ο Τόμ Χάνκς με τη γυναίκα του, η οποία είναι νομίζω μισή πομάκα, έτσι. Και ο Τόμ Χάνκς έχει βαφτιστεί Ορθόδοξος και η γυναίκα του φυσικά. Έχει σπίτι στην Αντίπαρο και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που βρίσκονται εκεί ασφαλώς είναι Αμερικανοί πολίτες, ασφαλώς είναι υποχρεωμένοι, όσοι είναι στο κράτος, έχουν δώσει όρκο και είναι υποχρεωμένοι να υπερασπίζουν τα συμφέροντα αυτής της χώρας. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει η δυνατότητα, τους δίνεται η δυνατότητα, όπου μπορούν να προωθούν και τα συμφέροντα της Ελλάδας. Ορισμένοι δε υπερθεματίζουν και πάνε μόνο για τα συμφέροντα της Ελλάδας, ενώ για τους απλούς πολίτες. Για να μην σας πω ότι υπάρχουν άνθρωποι που ακόμα από τους Βαλκανικούς πολέμους και από στο Μακεδονικό αγώνα ήταν στην Αμερική, τα παράτησαν όλα και ήρθαν εδώ, πολέμησαν και κάποιοι πέθαναν. Αφήστε όμως τους παλιούς να πάμε στους καινούριους. Σήμερα λοιπόν ζει στις ΗΠΑ ένας αριθμός, κάποιοι λένε 1 εκατομμύριο, άλλοι 2, άλλοι 3 εκατομμύρια, γιατί βάζουν 5ης και 6ης γενιάς που δεν έχουν καν ελληνικά ονόματα, δεν ξέρουν ελληνικά. Ορισμένοι λένε ότι είναι ελληνικής καταγωγής αλλά δεν έχουν συνείδηση. Λένε με αυτούς μαζί είμαστε γύρω στα 3 εκατομμύρια στις ΗΠΑ. Πάντως σε κάθε περίπτωση υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός. Εκατοντάδες χιλιάδες, σίγουρα πάνω από εκατομμύριο Έλληνες, Ελληνοαμερικάνοι. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν, στα πανεπιστήμια είναι χιλιάδες οι Έλληνες οι καθηγητές, χιλιάδες, άρα υπάρχει ένα τεράστιο επιστημονικό δυναμικό. Υπάρχουν πολλοί στις μυστικές υπηρεσίες, μάλιστα λένε ότι ο ιδρυτής της υπηρεσίας πληροφοριών της CIA ήταν Έλληνας και για ένα διάστημα, λέει, περπατούσε στη CIA και η πρώτη γλώσσα ήταν ελληνικά και η δεύτερη ήταν τα αγγλικά. Άρα έχουμε και εκεί πολύ κόσμο. Στο στρατό έχουμε πολύ κόσμο, ναυτικό, αεροπορία και σε ανώτατα αξιώματα, Σταυρίδης κτλ. Έχουμε και στη διοίκηση, στο κοινοβούλιο, βουλευτές και γερουσιαστές. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα λοιπόν. Από τη στιγμή που μπορούν να είναι μέσα στο Λευκό Οίκο, ένα παράδειγμα, ο πρέσβης των ΗΠΑ στην Ελλάδα είναι Έλληνας και με συνείδηση ελληνική. Εντάξει, έχει τις δεσμεύσεις του, αλλά είναι... Γιατί τα αναφέρω όλα αυτά? Το ίδιο συμβαίνει και στον Καναδά. Μια φορά πήγα για να παρουσιάσουμε ένα βιβλίο στον Καναδά. Ένα βράδυ είχε το Καναδοελληνικό Επιμελητήριο εκεί στο Τορόντο, είχαν μια βραδιά σε ένα ξενοδοχείο. Με κάλεσαν να πάω. Όσοι ήταν και προσκεκλημένος πληρώνεις $100 Καναδά για να πας. Είχε περίπου 300 άτομα. Με γνώρισε οι άνθρωποι εκεί σε κάποιους ανθρώπους και μου είπαν, Έλληνες ήταν όλοι τους, δεν υπήρχε Καναδός, ήταν Έλληνες πολίτες του Καναδά.
Μου είπαν εδώ που βλέπεις αυτό τον όροφο υπάρχουν 100 δις. Δηλαδή οι επιχειρηματίες που ήταν εκεί έχουν περιουσία πάνω από 100 δις δολάρια. Σκεφτείτε τι γίνεται στις ΗΠΑ. Ρώτησα, μα δεν είμαστε μόνο εδώ, λέει. Υπάρχει και ο Καναδάς, υπάρχει και η Οτάβα, υπάρχει και το Βανκούβερ, υπάρχουν και άλλες πόλεις. Σκεφτείτε λοιπόν επιστημονικό δυναμικό, οικονομικό δυναμικό, ανθρώπινο δυναμικό, πολιτικό δυναμικό σε όλες τις πόλεις, τις πολιτείες, τις υπηρεσίες. Αυτό λοιπόν το τεράστιο δυναμικό θα πρέπει να υπάρχει μια εθνική στρατηγική, όπως κάνουν άλλα κράτη, όπως για παράδειγμα το Ισραήλ. Να το χρησιμοποιεί και να εκμεταλλεύεται αυτή τη δύναμη όπως το επιτρέπουν, επαναλαμβάνω, αν και το Ισραήλ το κάνει και χωρίς να επιτρέπεται, όσο το επιτρέπουν και το νομικό καθεστώς σε κάθε χώρα. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Η Ελλάδα είναι το εθνικό κέντρο, έτσι ονομάζεται. Και μάλιστα κάναμε αυτό το κράτος θυσιάζοντας ελληνικές κοινότητες σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου, στον Εύξηνο Πόντο, στην Αφρική, παντού. Ήταν το μεγάλο τίμημα για να κάνουμε αυτό το κράτος. Και αυτό το κράτος έχει ηθική υποχρέωση, αλλά και εθνικό χρέος, να αποτελεί το εθνικό κέντρο και να έχει ένα δόγμα για τον ελληνισμό που βρίσκεται έξω από αυτά τα σύνορα. Και αυτό το δόγμα δεν είναι τίποτα άλλο που να λειτουργεί αυτό το κράτος με τέτοιο τρόπο που να ενώνεται το σώμα του έθνους. Τώρα ορισμένοι θα πούνε το έθνος, τι λέξεις είναι αυτές. Τι να κάνουμε, υπάρχει. Είναι πολιτικός όρος, είναι το έθνος, το ελληνικό έθνος. Μέρος του ζει στην Ελλάδα, 10 εκατομμύρια ζουν εδώ και άλλα 10 εκατομμύρια έξω. Εδώ λοιπόν δεν υπάρχει τίποτα. Άμα δείτε ποιο είναι τώρα στις θέσεις αυτές, θα σας πιάσει μαρασμός, εθνική κατάθλιψη. Ποιοι χειρίζονται τώρα και προηγούμενοι και ποιοι χειρίζονται θέματα του απόδημου ελληνισμού. Εν πάση περιπτώσει, ένας τρόπος είναι να έχουμε επικοινωνία μέσα από τα ηλεκτρονικά. Εκεί η κατάσταση είναι τραγική, έτσι. Εννοώ για την Earth World. Είναι τραγική. Όταν πάω στο εξωτερικό και ανοίγω στα ξενοδοχεία να δω όποιο έχει το Earth World, είναι τραγική η κατάσταση. Ευτυχώς που υπάρχουν τα ιδιωτικά κανάλια, ευτυχώς που υπάρχουν κάποιες σε χώρες, στην Αυστραλία, στην Αμερική, που εμπορεύονται τα κανάλια, ευτυχώς που υπάρχουν και κάποιοι που κάνουν και πειρατές σπάνε, ξέρω εγώ, και τα πουλάνε πιο φτηνά και βλέπει ο κόσμος και κρατάει με αυτή τη χώρα μια επαφή. Βλέπω και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σχόλια ανθρώπους που ζουν στο εξωτερικό να ταυτίζονται με ήρωες. Ένας προχτές από τη Βοστόνη να ταυτίζεται με ήρωες από το Σεισμό, για παράδειγμα. Έχουν τη σημασία τους αυτά. Έβλεπαν το Κόκκινο Ποτάμι, παιδιά από την Αυστραλία, 20-22 χρονών. Είχε έρθει ένα παιδί δικός μας συγγενής από την Αυστραλία, 20 χρονών, γεννημένο εκεί φυσικά, και εδώ στην Αγρόπολη είδε έναν ήρωα, έναν ηθοποιό που έπαιζε στο Κόκκινο Ποτάμι και πήγε, φωτογραφήθηκε μαζί του και του λέει, πρόσεξε, λέει, γιατί την κοπέλα που σκέφτομαι να παντρευτώ την γνώρισα με αφορμή το Κόκκινο Ποτάμι. Γινόταν μια συζήτηση για το Κόκκινο Ποτάμι, παιδιά ήταν στην καφετέρια, δύο διαφορετικές παρέες, έτσι τη γνώρισε. Τι θέλω να πω λοιπόν, έχει ηθική υποχρέωση και εθνικό χρέος αυτό το κράτος να κάνει ένα δόγμα, ούτως ώστε το σώμα του ελληνικού έθνους να είναι ενωμένο και όχι διασκορπισμένο, και αν είναι διασκορπισμένο μια δεύτερη γενιά τους χάσαμε. Ένας τρόπος, είπαμε τα ηλεκτρονικά, τα είπαμε, τηλεοράσεις και όλα αυτά, που δεν υπάρχει τίποτα, έτσι. Το δεύτερο είναι η ψήφος. Δηλαδή, είπε προχτές ο Καμπουράκης στο Open ότι υπάρχουν, λέει, 5 κάλπες θα στηθούν στην Κρήτη για τους Βούλγαρους που δουλεύουν εκεί στα ξενοδοχεία και πού αλλού, για να ψηφίσουν στις εθνικές εκλογές. Δηλαδή δεν υπάρχει κράτος που να φτύνει
Συγγνώμη για την έκφραση τώρα, με αυτόν τον τρόπο τους ίδιους τους πολίτες, τα μέλη του έθνους του, έφεραν εδώ ο Θεοδωρικάκος ένα νόμο για να ψηφίσουν και είχαν, ακούστε, αυτό είναι αντεθνική πολιτική. Δεν λέει γιατί να κρίνουν το μέλλον αυτής της χώρας, και δηλαδή τι φόρους θα πληρώνουμε εμείς εκεί στο φόρο και στα φράγκα το μυαλό τους, αυτοί που ζουν καλά εκεί, γιατί να επηρεάζουν με την ψήφο τους τα πράγματα στην Ελλάδα. Και έτσι ψηφίστηκε ένας νόμος κολοβός και από τα 10 εκατομμύρια που είναι Έλληνες στο εξωτερικό θα ψηφίσουν μόνο 20.000, άντε 30. Άρα τους φτύσαμε τους ανθρώπους. Δηλαδή από τις αποφάσεις που κρίνουν την πορεία αυτού του τόπου τους αποκλείουμε, αλλά όταν τους έχουμε ανάγκη τρέχουμε και λέμε ρε εσείς βγάλτε την Τουρκία από τα F-35, διότι οι Έλληνες της Αμερικής βγάλαν την Τουρκία από τα F-35 και οι Έλληνες της Αμερικής είναι αυτοί οι οποίοι δεν επιτρέπουν να δοθούν τα Viper. Δεν τρεπόμαστε λίγο λέω εγώ, λίγο δεν τρεπόμαστε? Τι νοοτροπία είναι αυτή? Τι νοοτροπία είναι αυτή? Δείχνετε όλη την ευαισθησία και την αγάπη σας στους μετανάστες που έρχονται στην Ελλάδα και όταν λέμε δείξτε ενδιαφέρον στους Έλληνες του εξωτερικού λέτε να μην ψηφίζουν? Δεν τρέπεστε λίγο? Τα σημάδια αυτά δείχνουν ότι αυτή η χώρα και το έθνος θα χαθούν, όπως χάθηκαν οι Ασσύριοι. Κοιτάξτε μια ματιά, δείτε και στα ελληνικά και στα αγγλικά, να δείτε τι ήταν οι Ασσύριοι. Ένα ιστορικό έθνος, εξίσου ιστορικό με το δικό μας έθνος. Ο Πυθαγόρας μαθηματικά έμαθε στους Ασσύριους. Νομίζω έμεινε 8-10 χρόνια εκεί κάπου στην Μεσοποταμία. Τεράστιος πολιτισμός και αυτοκρατορία. Είχαν κάποια στιγμή όλη τη Μεσοποταμία, όλη τη Συρία μέχρι την Αίγυπτο. Χάθηκαν γιατί δεν φρόντισαν να προστατεύσουν το έθνος τους. Χάθηκαν ως κράτος και τώρα κινδυνεύουν να χαθούν και ως έθνος. Λοιπόν, δεν είναι καλά λοιπόν αυτά τα σημάδια και επειδή εκλογές έρχονται, δεν ακούς. Ο πολιτικός λόγος είναι πραγματικά να κλείνεις τα αυτιά σου και τα μάτια σου. Αυτά που ακούς είναι επιχειρήματα όλα αυτά. Μιλάει κανείς για το μέλλον αυτού του τόπου. Μιλάει για να έχει ένα όραμα, για να γίνει το κράτος, να λυθούν τα προβλήματα και να αποκτήσει όραμα ο τόπος. Μιλάει κανείς για το έθνος, για τους Έλληνες στο εξωτερικό. Λοιπόν, πραγματικά ντροπή. Πάμε. Ουκρανία, πόλεμος. Πόλεμος πατήρ πάντων. Τι πατήρ πάντων διελύθηκε μια ολόκληρη χώρα που πώς πατήρ πάντων? Λοιπόν, ακούστε. Διαβάζω ότι έφτασαν στην Ουκρανία 18 Leopard 2 γερμανικά, 3 πορτογαλικά, το είπαμε και χθες, και 8 ισπανικά θα φτάσουν σε λίγες μέρες. Δηλαδή φαίνεται, τώρα δεν ξέρω αν έχουν φτάσει και άλλα και δεν μας το λένε, φαίνεται ότι σιγά σιγά συγκροτούνται μονάδες τεθωρακισμένων μηχανοκίνητου πεζικού και σχηματισμοί είτε τεθωρακισμένων ή μηχανοκίνητου πεζικού που θα αποτελέσουν την σιδερένια γροθιά για την αντεπίθεση, γιατί έχουμε κάποια σημάδια της αντεπίθεσης, θα δούμε παρακάτω. Ο Ζελένσκι παραπονέθηκε χωρίς να κοτονομάσει τη χώρα ότι μια χώρα του έστειλε ελαττωματικό αντιαεροπορικό σύστημα. Δεν είπε ποια χώρα είναι. Τώρα είναι ελαττωματικό, δεν ήξερα να το χειριστούν, δεν ξέρω. Πάντως κάνει παράπονα, έχει φρικτά παράπονα από τους δυτικούς και λέει αν δεν δώσετε όπλα δεν πρόκειται. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται στα μέτωπα. Στο πεδίο των επιχειρήσεων ο ρωσικός στρατός συνέχισε τις ανελαίητες επιθέσεις της πόλης Μπαχμούτ και Αντβίβκα, αλλά και στην Κρεμίνα που είπαμε, αλλά μόνο με οριακά εδαφικά κέρδη, ενώ έχασε μεγάλο αριθμό τεθωρακισμένων σύμφωνα με το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας. Αντίθετα, ο εκπρόσωπος των ρωσόφωνων συμμάχων, των Ρώσων, άστατα ρωσόφωνων, συμμάχων της Μόσχας στο Ντονέτσκ, Ντένις Πουσίλιν, υποστήριξε ότι ο βασικός όγκος των Ουκρανικών δυνάμεων αποσύρθηκε από μια μεταλλουργία που αντιπροσώπευε βασικό οχυρό του στο δυτικό τμήμα του Μπαχμούτ και ότι ο ρωσικός στρατός σημειώνει πρόοδο. Εγώ διάβασα σήμερα σε διάφορες ότι ήδη είτε μπήκε είτε είναι γύρω από
μέγαρο διοίκησης της πόλης και της περιοχής του νομού, δεν ξέρω τι πρωτεύουσα ήταν. Σε συνέντευξή του στο Associated Press, ο Ουκρανός πρόεδρος Ζελένσκι τόνισε ότι είναι απολύτως αναγκαίο να κερδιθεί η μάχη του Μπαχμούτ, γιατί αν δεν γίνει αυτό θα έχουμε πτώση του ηθικού των Ουκρανών και οι Δυτικοί θα σταματήσουν να τον υπερασπίζονται. Ενώ λοιπόν η ρωσική επίθεση στο ανατολικό μέτωπο φαίνεται να εξασθενεί, ενισχύονται ενδείξεις για την επικείμενη εξαπόλυση της από καιρό αναμενόμενης ουκρανικής αντεπίθεσης. Προσέξτε εδώ, χθες ο Ουκρανικός στρατός βομβάρδισε αμαξοστάσεως σιδηροδρόμων και προκάλεσε blackout στη Μελιτόπολη. Είναι αυτή πάνω στον άξονα της αντεπίθεσης από τη Ζαπορίζια στη θάλασσα την Αζωφική. Μιας από τις 4 ουκρανικές επαρχίες που προσάρτησε εν μέρη η Ρωσία μετά την εισβολή του 22, τη Ζαπορίζια είναι. Βορειότερα της Μελιτόπολης βρίσκεται το επίσης κατεχόμενο από τους Ρώσους πυρηνικό εργοστάσιο της Ζαπορίζια, το οποίο επισκέφθηκε για δεύτερη φορά χθες ο επικεφαλής της Διεθνούς Υπηρεσίας Ατομικής Ενέργειας Ραφαέλ Γκρόσι, με στόχο την επίτευξη συμφωνίας για την ασφάλεια του εργοστασίου. Αυτά είναι τα θέματα που αφορούν τα επιχειρησιακά. Πάλι το Υπουργείο Άμυνας, με ανακοίνωσή του της Βρετανίας, αυτοί παρακολουθούν με τον καλύτερο τρόπο τις εξελίξεις. Τη θέση ότι η Ρωσία ετοιμάζεται να αρχίσει μια μεγάλη εκστρατεία στρατολόγησης περίπου 400.000 στρατιωτών για την Ουκρανία διατυπώνει το Υπουργείο Άμυνας της Μεγάλης Βρετανίας. Σύμφωνα με τη σχετική ανακοίνωση του Υπουργείου Άμυνας, οι ρωσικές αρχές θα υποστηρίξουν ότι η εκστρατεία αυτή θα αφορά μόνο εθελοντές και προσωπικό που είναι για επαγγελματίες στρατιώτες και δεν είναι υποχρεωτική επιστράτευση. Αυτό λοιπόν λέει ότι αυτό θα επικαλεστεί, δεν θεωρεί ότι θα πετύχει το στόχο των 300.000 το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας και ότι και να βρεθεί ο κόσμος έχει άλλα διαρθρωτικού χαρακτήρα προβλήματα ο ρωσικός στρατός, όπως σύγχρονα οπλικά συστήματα, ανταλλακτικά και πυρομαχικά. Άρα λέτε δεν θα σωθεί με μερικές εκατοντάδες χιλιάδες, 2, 3, 4 εκατοντάδες χιλιάδες στρατιώτες που θα συγκεντρώσει. Επίσης, να πούμε ότι η Κίνα ανακοίνωσε ότι ο στρατός της είναι πρόθυμος να συνεργαστεί με το ρωσικό στρατό για την ενίσχυση της στρατηγικής επικοινωνίας και του συντονισμού. Όχι στην Ουκρανία, γενική συνεργασία σε στρατηγικό επίπεδο. Οι δύο χώρες θα συνεργαστούν για να εφαρμόσουν πρωτοβουλίες ασφάλειας σε παγκόσμιο επίπεδο, δήλωσε ο Ταν Κεφέι, εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Άμυνας, σε συνέντευξη τύπου. Ο Ταν τόνισε ότι οι δύο χώρες θα εμβαθύνουν τη στρατιωτική εμπιστοσύνη και θα διαφυλάξουν από κοινού τη διεθνή ασφάλεια. Θα οργανώσουν επίσης περαιτέρω κοινές θαλάσσιες αεροπορικές πυροπολίες και κοινές ασκήσεις. Αυτά, επαναλαμβάνω, δεν αναφέρονται σε υποστήριξη με όπλα, με φωνικά όπλα του ρωσικού στρατού από την Κίνα. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Τώρα, να πούμε ότι και πάλι η Βρετανία, αυτό έχει ενδιαφέρον για να το δούμε, σύμφωνα με ένα think tank βρετανικό, το Royal United Services Institute, οι υπηρεσίες πληροφοριών της Ρωσίας είναι πολύ πιο πετυχημένες στην Ουκρανία από ότι ο στρατός της, αναφέρει το κορυφαίο βρετανικό think tank. Οι ρωσικές υπηρεσίες άρχισαν να προετοιμάζονται για την εισβολή στην Ουκρανία από τον Ιούνιο του 2021, αναφέρει σε σχετική έκθεση το Royal United Services Institute. Σύμφωνα λοιπόν με το εν λόγω think tank, ο επικεφαλής της Ρωσικής Εξωτερικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, της SVR, είπε στον Πούτιν ότι χρειαζόταν περισσότερο χρόνο για να προετοιμαστούν και ζήτησε να καθυστερήσει η εισβολή, αλλά το αίτημά του απορρίφθηκε. Είναι προφανές, αναφέρει η έκθεση, ότι οι ρωσικές ειδικές υπηρεσίες κατάφεραν να στρατολογήσουν ένα μεγάλο δίκτυο πρακτόρων στην Ουκρανία πριν από την εισβολή και ότι μεγάλο μέρος του μηχανισμού υποστήριξης παρέμεινε βιώσιμο μετά την εισβολή
παρέχοντας μια σταθερή ροή ανθρώπινων πληροφοριών στις ρωσικές δυνάμεις. Καθώς οι ρωσικές δυνάμεις προχωρούσαν, οι αξιωματικοί της FSB κατάσχονταν τα αρχεία της Ουκρανικής κατήσχον τα αρχεία της Ουκρανικής κυβέρνησης από τα τοπικά επιτελεία, κατέβαζαν τους σκληρούς δίσκους των υπολογιστών που τους επέτρεπαν στη συνέχεια να δημιουργήσουν καταλόγους με το ποιοι εργάζοντας για το κράτος και πού ζούσαν. Τουλάχιστον 800 Ουκρανοί αξιωματούχοι, άλλοι με τη θέλησή τους, άλλοι με εκβιασμό, συνεργάστηκαν με την FSB. Ταυτόχρονα μονάδες ηλεκτρονικού πολέμου εργάστηκαν για να αποκόψουν την πρόσβαση στην Ουκρανική τηλεόραση, το ραδιόφωνο και το διαδίκτυο, απομονώνοντας περαιτέρω τον πληθυσμό στις περιοχές που έχουν υποκατοχή. Η FSB, λέει ένας εκ των συντακτών της έκθεσης, εκτίμησε ότι χρειαζόταν να ελέγξει μόνο το 8% του πληθυσμού για να υποτάξει μία περιοχή. Η συνολική εικόνα είναι ότι οι υπηρεσίες πληροφοριών και ασφάλειας της Ρωσίας έχουν επιτύχει μεγαλύτερο βαθμό επιτυχίας στην Ουκρανία από ότι ο στρατός της, ο οποίος έχει καταγράψει πολλές αποτυχίες. Τα έχουμε πει αυτά, οι υπηρεσίες πληροφοριών και ασφάλειας είναι η βαθιά ψυχή του έθνους, είναι η ραχοκοκαλιά του κράτους και χωρίς αυτές κινδυνεύει να χαθεί και το ίδιο το κράτος, να χαθεί και το ίδιο το έθνος. Περιμένετε, σε 15 μέρες θα βγει το βιβλίο Εθνική Ασφάλεια, το πικραμένο και το κουκάκι, για να δείτε τι καταπληκτικά πράγματα, έγραψα τον πρόλογο γι' αυτό, τι καταπληκτικά πράγματα γράφονται εκεί. Είναι το τρίτο βιβλίο που γράφεται. Ένα ήταν για τη ΜΙΤ, που το έγραψε ο πικραμένος και εγώ, το άλλο είναι για τις μυστικές υπηρεσίες γενικώς και τώρα είναι Εθνική Ασφάλεια. Και θα προχωρήσουμε σε αυτόν τον τομέα γιατί η Ελλάδα έχει τεράστιο κενό. Είμαστε πάλι στο δεύτερο θέμα. Ακούστε τώρα το παράλογο που έλεγε και ο Λαζόπουλος. Πού είναι αυτός? Κάπου εμφανίζεται πάντως. Την αποστολή 41,7 εκατομμυρίων κυβικών μέτρων φυσικού αερίου στην Ευρώπη μέσω Ουκρανίας ανακοίνωσαν οι Ρώσοι σήμερα. Σύμφωνα με τα αποτελέσματα που ανακοινώθηκαν τον Ιανουάριο, οι εξαγωγές του φυσικού αερίου μειώθηκαν κατά 45,5% το 2022 ως αποτέλεσμα των κυρώσεων μετά την εισβολή στην Ουκρανία. Πάντως θα σταλούν μέσω Ουκρανίας 41,7 εκατομμύρια κυβικών μέτρων, δήλωσε ο διευθύνων σύμβουλος της Gazprom Αλεξέη Μίλερ. Δηλαδή σήμερα το δήλωσε. Δηλαδή έχουμε πόλεμο, αλλά ο αγωγός μέσω Ουκρανίας λειτουργεί και η Ουκρανία εισπράττει έσοδα από αυτή τη διαδικασία. Τι γίνεται εδώ πέρα τώρα, ποιος δουλεύει ποιον? Πού να ξέρουμε ποιος δουλεύει ποιον και πού να μάθουμε? Πάμε, επόμενο θέμα. Λοιπόν, δεν είναι καλό το επόμενο θέμα. Όσο και να λέμε ότι μπλοφάρουν οι Ρώσοι, εδώ υπάρχουν συγκεκριμένα ζητήματα. Λίγες μέρες μετά την ανακοίνωσή του ότι σκοπεύει να εγκαταστήσει τακτικά πυρηνικά όπλα στη Λευκορωσία, ο Πούτιν πόνταρε και πάλι στο πυρηνικό χαρτί, επιδιώκοντας να πιέσει τους Αμερικανούς και τους Δυτικούς στο Ουκρανικό με την πραγματοποίηση μεγάλης κλίμακας ασκήσεων που αφορούν τη μετακίνηση και τη χρήση διυπηρετικών πυράβλων που μπορούν να μεταφέρουν φυσικά πυρηνικές κεφαλές που μπορούν να καταστρέψουν όχι μόνο μια χώρα, ίσως και ολόκληρο τον κόσμο. Όπως ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, οι ασκήσεις άρχισαν χθες σε 3 περιοχές της Ανατολικής Σιβηρίας με τη συμμετοχή 3.000 στρατιωτών και 300 οχημάτων μεταφοράς βαλιστικών πυράβλων τύπου YARS. Χτυπήστε στο διαδίκτυο να δείτε τι είναι. Οι εν λόγω διπυρωτικοί πύραυλοι μπορούν να φέρουν πυρηνικές κεφαλές, έχουν βελληνικές περίπου 11.000 χιλιόμετρα και αποτελούν την ραχοκοκαλιά του ρωσικού πυρηνικού απλοστασίου. Παράλληλα με την έναρξη των ασκήσεων, ο Ρώσος αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών Σεργέη Ριαμπκόφ ανακοίνωσε χθες ότι η Μόσχα σταμάτησε κάθε ανταλλαγή πληροφοριών με την Ουάσιγκτον για το πυρηνικό της οπλοστάσιο. Τον περασμένο μήνα,
η Ρωσία ανέστειλε την εφαρμογή της Συμφωνίας Ελέγχου των Πυρηνικών Όπλων New Start που είχαν υπογράψει το 2010 οι πρόεδροι τότε των δύο χωρών, Ομπάμα και Μετβέντεφ. Βάσει της συμφωνίας, κάθε μία από τις δύο πυρηνικές δυνάμεις έδινε ανατακτά χρονικά διαστήματα πληροφορίες για το οπλοστάσιό της και έγκαιρη πληροφόρηση για τις πυρηνικές δοκιμές. Στις ίδιες δηλώσεις ο Ριαπκόφ υποστήριξε ότι η ανακοίνωση του Βλαντιμίρ Πούτιν για την εγκατάσταση τακτικών πυρηνικών όπλων στη Λευκορωσία ήταν αναγκαία λόγω της βαθύτατα ανεύθυνης στάσης των δυτικών ελίτ έναντι των λαών τους και της διεθνούς ασφάλειας στο Ουκρανικό, προσθέτοντας ότι τώρα θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τη νέα πραγματικότητα. Ελπίζουμε ότι οι αξιωματούχοι του ΝΑΤΟ θα εκτιμήσουν σωστά τη σοβαρότητα της κατάστασης. Είναι προφανές ότι χρησιμοποιούν την απειλή, τον εκβιασμό των πυρηνικών όπλων για να πετύχουν την υποχώρηση ή τη μείωση της υποστήριξης των Δυτικών στην Ουκρανία. Υπάρχει και ένα άλλο, δεν θα το διαβάσουμε σήμερα γιατί έχει φύγει ο χρόνος, υπάρχει ένα άλλο άρθρο, ίσως θα το δούμε αύριο, που αφορά πάλι τις πυρηνικές κεφαλές που διαθέτουν οι δύο χώρες και μιλά για ανατροπή στις πυρηνικές ισορροπίες. Θα το δούμε ίσως αύριο για να δούμε και τα υπόλοιπα θέματα, να μην αδικήσουμε τα άλλα θέματα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, είναι γνωστό, θυμάστε, ότι καταρχάς υπογράφηκε πέρυσι η Συμφωνία AUKUS. Η συμφωνία με την οποία Αυστραλία, Βρετανία και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής συμμαχούν για να αντιμετωπίσουν την κινεζική απειλή στην Νότια Συνική Θάλασσα. Πριν από λίγες μέρες συναντήθηκαν οι πρωθυπουργοί της Αυστραλίας και της Βρετανίας με τον πρόεδρο των ΗΠΑ και συμφώνησαν αφενός μεν να δοθούν πυρηνικά υποβρύχια στο πολεμικό ναυτικό της Αυστραλίας. Αυτή η συμφωνία επέτρεψε στην Ελλάδα να πάρει τις Μπελαρά, γιατί θα είχαμε υποστεί μεγάλες πιέσεις για να πάρουμε αμερικάνικα πλοία, αλλά δόθηκε ένα μικρό αντίδωρο στη Γαλλία που έχασε τη συμφωνία των 37 δισεκατομμυρίων δολαρίων για υποβρύχια γαλλικής κατασκευής που είχε συμφωνήσει με την Αυστραλία. Αυτή λοιπόν η ενέργεια, και εκτός του ότι οι ΗΠΑ συμφώνησαν να δώσουν πυρηνοκίνητα, λένε, δεν θα έχουν πυρηνικά όπλα, έτσι λένε οι ΗΠΑ, πυρηνοκίνητα υποβρύχια στην Αυστραλία, συμφώνησαν και οι τρεις χώρες να κατασκευαστούν σε ναυπηγεία της Αυστραλίας πυρηνοκίνητα και πυρηνικά υποβρύχια, κάτι που προκάλεσε την αντίδραση της Κίνας. Για να δούμε τι είπε η Κίνα γι' αυτό. Λοιπόν, η Κίνα ανακοίνωσε ότι η Συμφωνία Αυστραλίας-Βρετανίας ΗΠΑ για συνεργασία με σκοπό την ανάπτυξη πυρηνικών υποβρυχίων μπορεί να πυροδοτήσει κούρσα εξοπλισμών. Μόλις ανοίξει το κουτί της Πανδώρας, η περιφερειακή στρατηγική ισορροπία θα διαταραχτεί, η περιφερειακή ασφάλεια θα απειληθεί σοβαρά, δήλωσε ο Ταν Κεφέι, εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Άμυνας, σε τακτική ενημέρωση. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν και οι πρωθυπουργοί της Βρετανίας και της Αυστραλίας Σούνακ και Αλμπανέζη συναντήθηκαν και αποφάσισαν την κατασκευή, εκτός από την παραχώρηση, πυρηνοκίνητων υποβρυχίων για το πολεμικό ναυτικό της Αυστραλίας. Είναι η πρώτη φορά που αμερικανικές τεχνολογίες που συνδέονται με τα πυρηνικά υποβρύχια θα εξαχθούν μετά το 1960, τότε που οι ΗΠΑ παρήχαν τη δική τους τεχνολογία στη Βρετανία για να κατασκευάσει τα δικά της υποβρύχια. Μεγάλο θέμα λοιπόν, και φαίνεται ότι και αυτό, μαζί με το θέμα της Ταϊβάν που είπαμε χθες, της Προέδρου που θα σχεδιάζεται να συναντηθεί με της Προέδρου της κυρίας Τσάι, θα συναντηθεί με τον Πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων, και άλλο ένα πρόβλημα στις δύο χώρες. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα, πάλι σήμερα το Υπουργείο Άμυνας της Κίνας δήλωσε την ενόχληση της Κίνας για την
παρουσία του αντιτορπιλικού μίλιους στα νησιά Παρασέλ. Έχει ξαναγίνει αυτό, οι ΗΠΑ συνεχίζουν να είναι εκεί. Τα νησιά Παρασέλ είναι μια ομάδα νησιών που βρίσκονται νότια του Χονγκ Κονγκ, βρίσκονται βόρειο-δυτικά των Φιλιππίνων και νότιο-ανατολικά του Βιετνάμ. Είναι στην ανοιχτή θάλασσα και από ό,τι είδα η Κίνα τα έχει επικίσει, έχει κάνει και αεροδρόμια, όχι στρατιωτικά μάλλον, έχει κάνει και αεροδρόμια εκεί, έχει παρουσία δηλαδή, έχει οικονομική παρουσία. Και έτσι λέει είναι δικιά μου η θάλασσα τώρα, όποιος περνάει από εδώ παραβιάζει στα 12 μίλια και τα χωρικά μου ύδατα. Εκεί βρίσκεται το Μίλιους και οι ΗΠΑ δεν αναγνωρίζουν την παρουσία ότι αυτά είναι κινέζικα και είναι και αυτό ένα ζήτημα που αφορά τις δύο χώρες. Ελπίζουμε να μην φτάσει στο απροχώρητο η κατάσταση. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, βρέθηκε στον αγωγό Nord Stream 2 νομίζω ένα αντικείμενο, το βρήκαν οι Δανείοι, το πολεμικό ναυτικό της Δανίας, και κάλεσε τους Ρώσους, έκανε το πολεμικό ναυτικό της Δανίας μια ειδική επιχείρηση για να ανακτήσει ένα αντικείμενο που φαινόταν σε βάθος 73 μέτρων δίπλα στον αγωγό Nord Stream, ο οποίος ξέρετε το Σεπτέμβριο ανατινάχτηκαν και ο ένα και ο δύο. Η Ρωσία λέει τα ανατείναξαν οι Αμερικοί. Ο δημοσιογράφος ο Σέιμουρ Χέρς λέει ότι η πηγή αμερικανική του είπε ότι τα ανατείναξαν οι Αμερικανοί. Οι Αμερικανοί το αρνούνται, υπάρχει μια παραπληροφόρηση ότι τα έκαναν διάφοροι. Πήγαν να μπλέξουν και μέχρι και την Ελλάδα σε αυτό, Έλληνα εφοπλιστή. Εν πάση περιπτώσει βρέθηκε κάτι εκεί, κατέβηκε επιχείρηση ανάκτηση σε βάθος 73 μέτρων, έγινε μια επιχείρηση. Η Gazprom ήταν εκεί γιατί είναι ιδιοκτήτης των αγωγών και βρέθηκε ένα καπνογόνο. Οι έρευνες δείχνουν ότι το αντικείμενο είναι ένα άδειο καπνογόνο έκτακτης ανάγκης που χρησιμοποιείται για την οπτική σήμανση. Το αντικείμενο που είχε εντοπιστεί αρχικά από την Gazprom δεν ενέχει κανένα κίνδυνο για την ασφάλεια πλέον. Η ανακάλυψή του γνωστοποιήθηκε πριν από 2 εβδομάδες από τον Βλαντιμίρ Πούτιν, με τον Ρώσο πρόεδρο να υποστηρίζει ότι το αντικείμενο αυτό πιθανώς χρησιμοποιήθηκε στην επιχείρηση δολιοφθοράς. Οι ειδικοί πιστεύουν ότι μπορεί να ήταν μια κεραία για τη λήψη σήματος για την ενεργοποίηση ενός εκρηκτικού μηχανισμού, ο οποίος θα μπορούσε να είχε τοποθετηθεί σε αυτό το τμήμα του αγωγού φυσικού αερίου, είχε δηλώσει ο Πούτιν σε συνέντευξή του. Εν πάση περιπτώσει, είπαμε ότι υπάρχει πινκ-πονγκ ευθυνών. Είχαμε προχθές μια ψηφοφορία στο Συμβούλιο Ασφαλείας, η οποία μόνο 3 χώρες ψήφισαν υπέρ, Ρωσία, Κίνα και Βραζιλία. Όλες οι άλλες χώρες είχαν αποχή, δεν εγκρίθηκε, για να γίνει διεθνής έρευνα για την υπόθεση της καταστροφής των αγωγών. Πάμε τώρα ένα πραγματικά τρομερά ενδιαφέρον θέμα, τρομερά. Από τότε που άλλαξαν οι συσχετισμοί στην Βουλή των Αντιπροσώπων, ξέρετε υπήρχε μία φημολογία στις ΗΠΑ ότι τα λεφτά που δίνονται στην Ουκρανία, κάποια από τα λεφτά, τα δισεκατομμύρια, επιστρέφουν μέσω διαφόρων διαδρομών ως δωρεές στο Δημοκρατικό Κόμμα. Τώρα αυτό το ακούγαμε. Τώρα λοιπόν άρχισαν, από τότε που έχουμε ρεπουμπλικάνο πρόεδρο στη Βουλή των Αντιπροσώπων, υπάρχει λογοδοσία. Και προσέξτε τι προκύπτει. Δεν μπορούμε να το διαβάσουμε όλη την έκθεση, θα διαβάσουμε ένα κομμάτι της, αλλά πραγματικά είναι τεράστιο ενδιαφέρον. Εγώ θεωρούσα ότι πρόκειται μόνο για φήμες, αλλά εδώ φαίνεται ότι κάτι γίνεται, έτσι. Λοιπόν, αίσθηση προκαλούν οι αποκαλύψεις της ΗΠΑ για την αμερικανική βοήθεια προς την Ουκρανία και τελικά για το πού καταλήγει αυτή, επιβεβαιώνοντας κατά κάποιο τρόπο δημοσιεύματα του τύπου για το ρόλο του Δημοκρατικού Κόμματος. Η Ουάσιγκτον παραδίδει περίπου το 20% της οικονομικής βοήθειας που διατίθεται για την Ουκρανία απευθείας στο Κίεβο. Το 60% από αυτά τα χρήματα πηγαίνουν απευθείας σε
εταιρείες αμερικανικές, οι οποίες με τη σειρά τους μετά δίνουν είτε οπλικά συστήματα είτε άλλο. Δήλωσε ο επικεφαλής της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλής των Αντιπροσώπων, Μάικλ Μακκόλ, στη διάρκεια ακρόασης την Τετάρτη 29 Μαρτίου 2023. Το 20% πάει στο Κίεβο, θα δείτε μετά, το 60% σε αμερικανικές εταιρείες, για το άλλο 20% δεν λέει τίποτα. Από τα 113 δισεκατομμύρια δολάρια που διατέθηκαν και τα 4 συμπληρωματικά, περίπου το 60% κατευθύνθηκε σε αμερικανικές εταιρείες και ταμεία. Στην πραγματικότητα μόνο το 20% της χρηματοδότησης δόθηκε απευθείας στην Ουκρανική κυβέρνηση με τη μορφή άμεσης δημοσιονομικής βοήθειας, είπε ο Αμερικανός βουλευτής. Τόνισε επίσης ότι όταν οι Ρεπουμπλικάνοι κέρδισαν την πλειοψηφία στη Βουλή μετά τις ενδιάμεσες εκλογές τον Νοέμβριο του 2022, κατέστησαν σαφές ότι η λογοδοσία θα έχει κέρια σημασία για τη συνέχιση της βοήθειας προς την Ουκρανία. Όπως απαιτείται από την νομοθεσία, αυτά τα κεφάλαια κατευθύνονται στην Ουκρανία μετά από επαλήθευση ότι τα χρήματα δαπανώνται σε συγκεκριμένα είδη και δραστηριότητες που έχουν εγκριθεί. Όλα τα κεφάλαια υπόκεινται επίσης σε εξωτερική παρακολούθηση τρίτων από την εταιρεία ελέγχων Deloitte. Διενεργούνται τυχεοποιημένοι επιτόπιοι έλεγχοι για να επαληθεύσουν τη χρήση αυτής της βοήθειας. Επιπλέον, συνεργάζονται με το Υπουργείο Οικονομικών της Ουκρανίας για να επανεξετάσουν τα συστήματα και τις διαδικασίες παρακολούθησης, διαφάνειας, επαλήθευσης και αναφοράς. Πού πάνε τα λεφτά δηλαδή και πώς διατίθενται. Σήμερα έχουμε την ευκαιρία να ρωτήσουμε τους ανεξάρτητους γενικούς επιθεωρητές από το Υπουργείο Εξωτερικών, από την USAID και το Υπουργείο Άμυνας. Είναι η πρώτη φορά που εμφανίζεστε και οι τρεις ενώπιον κάποιας επιτροπής για να συζητήσει η Επιτροπή τον υποπτικό σας ρόλο και τους 64 προγραμματισμένους και ανεξελίξει ελέγχους και αναθεωρήσεις της βοήθειας τον ΗΠΑ προς την Ουκρανία, είπε ο Πρόεδρος προς τους εκπροσώπους, τους επιθεωρητές του Υπουργείου Εξωτερικών της USAID και του Υπουργείου Άμυνας. Το έργο σας είναι χρήσιμο για να διασφαλίσετε ότι το Κογκρέσο είναι καλοί διαχειριστές των χρημάτων και των φορολογουμένων και είναι απαραίτητο να αποτραπεί η σπατάλη, η απάτη και η κατάχρηση και αν χρειάζεται να διερευνηθούν και να επιληθούν τυχόν περιστατικά διαφθοράς, εννοεί. Το Κογκρέσο ασκεί επίσης υποπτία, σημείωσε ο Ρεπουμπλικανός βουλευτής. Ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, Κέβιν Μακκάρθι, προειδοποίησε το Φεβρουάριο ότι οι Ρεπουμπλικάνοι δεν θα επιτρέψουν τη χορήγηση απεριόριστης και μη απολύτως δικαιολογημένης βοήθειας στην Ουκρανία. Όπως ακριβώς ένα μεγάλο μέρος των όπλων που αποστέλλονται στο Κίεβο καταλήγει στην Αφρική και στη Μέση Ανατολή μέσω της μαύρης αγοράς, θα μπορούσε κανείς να υποψιαστεί ότι από την αρχή πως κάτι παρόμοιο συμβαίνει και με την οικονομική βοήθεια που εισραίει στη χώρα, εκτιμά ο Ουριέλ Αραούχο, όχι της ΑΕΚ, άλλος, ερευνητής γεωπολιτικός αναλυτής. Λέει λοιπόν, η Ουκρανική επενδυτική εταιρεία Dragon Capital και η Αμερικανική πολυεθνική BlackRock εμπλέκονται σε σκοτεινές επιχειρήσεις. Ο Αμερικανικός κολοσσός BlackRock, ο μεγαλύτερος διαχειριστής περιουσιακών στοιχείων στον κόσμο, απέκτησε ισχυρή βάση στη χώρα τον Νοέμβρη με υπογραφή μνημονίου συναντήληψης με το Υπουργείο Οικονομικών της Ουκρανίας για τη συγκέντρωση χρηματοδότησης με στόχο την ανοικοδόμηση στη χώρα. Προσέξτε τώρα, η εταιρεία αυτή έχει μεγάλη ιστορία. Είναι αποδέκτης κατηγοριών για διαφθορά και περιβαλλοντική ζημιά στο Μεξικό και ο διευθύνων σύμβουλός της, Larry Fink, βρίσκεται στο μάτι του κυκλώνα από το Δεκέμβριο. Η BlackRock, η οποία διαχειρίζεται ροές πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων, επιχειρηματικών κολοσσών και πολιτιών, φιλοξενεί την αφρόκρεμα της οικονομικής ελίτ των ΗΠΑ, που πάνε τα 100 τόσα δις. Τον Ιανουάριο του 2023, μιλώντας στο εμπορικό επιμελητήριο, ο Ζελένσκι καυχήθηκε ότι η BlackRock καθώς και η JP Morgan και η Goldman Sachs έχουν ήδη γίνει μέρος του ουκρανικού τρόπου, χωρίς να διευκρινίσει ποιος είναι αυτός ο τρόπος. Η προαναφερθήσα JP Morgan, για παράδειγμα, έχει μεγάλη συμμετοχή σε αμυντικές βιομηχανίες των ΗΠΑ. Αυτές οι γιγάντιες εταιρείες κερδίζουν βασικά από την παράταση της σύγκρουσης, ενώ επενδύουν τα κέρδη τους σε έργα ανοικοδόμησης στην Ουκρανία. Διπλασιάζουν τα κέρδη. Επιπλέον, σύμφωνα με δημοσιεύματα ουκρανικών μέσων, υπάρχει η αναπόφευκτη σύνδεση με το δίκτυο του George Soros. Άλλος ευυπόληπτος κύριος, έτσι. Το οποίο έχει τεράστια παρουσία στην Ουκρανία, το δίκτυο Soros.
Το δεξί χέρι του δισεκατομμυρίουχου εκεί φαίνεται να είναι ο ολιγάρχης Τόμας Φιάλα, ιδρυτής και διευθύνων σύμβολος της Dragon Capital, η οποία συνεργάζεται με την BlackRock. Καταλάβετε, πιστεύω, τι γίνεται, έτσι. Αυτή η εταιρεία, η Dragon Capital, επιβλέπει τα δυτικά κεφάλαια που μεταφέρονται στη χώρα με στόχο την καταπολέμηση της διαφθοράς και την προώθηση ορισμένων μεταρρυθμίσεων. Μέρος αυτών των κεφαλαίων προέρχεται από τα κατασχεθέντα αποθέματα χρυσού και συναλλάγματος της Ρωσίας. Λέγεται λοιπόν, εμπλέκεται και ο γιος του Biden, δεν θέλω να το διαβάσω αυτό, αφήστε το. Άστα να πάνε που λένε. Πάμε τώρα, ερχόμαστε πιο κοντά στα δικά μας. Λοιπόν, προχθές το ΚΙΣΕΑ ενέκρινε την προμήθεια των πυράβλων Spike Loss. Είναι πύραυλοι κατά βάση αντιαρματικοί, Ισραηλινοί. Λέγεται ότι μπορούν να αλλάξουν την πορεία μιας μάχης και ενός πολέμου. Καταπληκτικά όπλα, βελληνικές 30 χιλιόμετρα. Έχουμε συμφωνήσει να αγοράσουμε ένα συγκεκριμένο αριθμό, τώρα δεν χρειάζεται να τα πούμε εδώ. Δεν είναι απόρριτο γιατί στη συμφωνία αναφέρονται, αλλά πάντως στα νησιά και στον Εύρο που θα τοποθετηθούν, ό,τι επιχειρήσει να προσεγγίσει θα καταστρέφεται. Να το ξαναπούμε. Ό,τι επιχειρήσει να προσεγγίσει άρμα, τεθωρακισμένο όχημα ή ακόμα και σκάφος αποβατικό θα καταστρέφεται. Αυτό λοιπόν πόνεσε στην Τουρκία και είχαμε αντιδράσεις. Για να δούμε τι αντιδράσεις είχαμε. Επίσημες ακόμα όχι. Αλήθεια. Διάβασα ότι θα πάει ο Παναγιτόπουλος στις 4 Απριλίου στην Τουρκία, ο Υπουργός Άμυνας. Τι πάει να κάνει? Είναι προφανές ότι υπάρχει ένα ευρύτερο σχέδιο, θέλουν να μας πιέσουν, να μην έχουμε εντάσεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Υπάρχει ένα σχέδιο, το έχουμε πει αυτό, θα το ξαναπούμε, όχι απόψε. Αλλά δεν μπορεί να λειτουργεί έτσι η Ελλάδα. Αν ένας απ' έξω λέει κάνει αυτό, κάνει εκείνο και να το κάνουν. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή, οι σύμμαχοί μας που κάναμε τις τριμερείς, τι θα πούνε? Τι πάει να κάνει τώρα ο Παναγιτόπουλος? Μας έβρισαν, μας απείλησαν, μας είπαν θα μάθουμε μπάνιο. Μας είπαν θα μας ρίξουν τον ταϊφούν. Μας είπαν θα έρθουν βράδυ. Τι άλλαξε? Άλλαξε τίποτα? Πήραν τίποτα από όλα όσα έχουν κάνει πίσω? Τίποτα δεν πήραν πίσω. Γιατί πάει? Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάμε τώρα. Με αρνητικά σχόλια δημοσιοποιούν τα τουρκικά ΜΜΕ την προμήθεια των πυραυλικών συστημάτων Spike Loss για τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις που εγκρίθηκαν προχθές από το ΚΙΣΕΑ. Η εφημερίδα Τουρκία, εθνικιστική εφημερίδα, εθνικιστική παύλα ισλαμιστική, με τίτλο «Επικίνδυνο βήμα της Ελλάδας με την αγορά των Spike». Ναι, επικίνδυνο, όχι για μας, για σας. Για σας αγαπητοί σύμμαχοι και γείτονες, τι να κάνουμε? Δηλαδή όταν παίρνετε εσείς όπλα και επέρεστε και την ίδια στιγμή όταν παίρνει η Ελλάδα κατηγορείται την Ελλάδα, αυτό δεν είναι μια κανονική τρέλα, ένας παραλογισμός? Τουλάχιστον συμπεριφερθείτε έντιμα, λέτε κάνουμε εμείς όπλα, παίρνουν και οι Έλληνες. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Να βγαίνει ο Ακάρ τώρα που θα πάει ο κύριος Παναγιτόπουλος να το θυμάται και να λέει αδίκως εξοπλίζεστε γιατί επιβαρύνει το ελληνικός λαός και εμείς θα σας... αυτά για μας δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, πάμε. Επικίνδυνο βήμα της Ελλάδας με την αγορά των Spike Loss αναφέρει ότι η Ελλάδα ενέκρινε την προμήθεια πυραυλικών συστημάτων και συνεχίζει να εξοπλίζεται παρά τον περιορισμένο προϋπολογισμό που έχει η χώρα. Νοιάζεται για τον περιορισμένο προϋπολογισμό μας. Και επιτίθεται κατά της Ελλάδας, κατηγορώντας την ότι εξακολουθεί να προκαλεί την κρίση στο Αιγαίο, βασίζοντας την εξωτερική της πολιτική στην αντιπαλότητα με την Τουρκία, αγοράζοντας όπλα αξίας δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ενώ η Τουρκία που επέρεται για το προστάσιό της, γιατί εκεί αυτά δεν έχουν δισεκατομμύρια και γιατί τα παίρνει? Το τουρκικό μέσο, η Τουρκία, παραθέτει την ανακοίνωση του ΚΙΣΕΑ για την απόφαση προμήθειας του πυραυλικού συστήματος, σημειώνοντας ότι υπήρξαν διαπραγματεύσεις με το Ισραήλ για την αγορά του. Η Αξάμ, άλλη εφημερίδα, πάλι του Ερντογάν, πάλι εθνικιστική, όχι ισλαμιστική. Επικίνδυνη εξέλιξη στα σύνορα της Τουρκίας.
επικίνδυνη για μας ή για εσάς? Για εσάς. Τι να κάνουμε? Τι να κάνουμε? Εσείς απειλείτε, δεν απειλούμε εμείς. Η Ελλάδα δεν χορταίνει όπλα. Παραθέτει τα όσα δημοσιεύονται στο ελληνικό ηλεκτρονικό τύπο για την αγορά. Και υπενθυμίζει ότι η ίδια ανέφερε προημερών ότι η Ελλάδα θα αγοράσει το πυραυλικό αμυντικό σύστημα για να χρησιμοποιηθεί κατά της Τουρκίας. Για ποιο θα το χρησιμοποιήσουμε? Για την Ισπανία ή για την Τινησία? Δεν μας απειλεί κανένας άλλος. Μόνο εσείς μας απειλείτε, εσείς θα τη φάτε. Ας προσέχατε. Λοιπόν, τέτοια άρθρα έχει επίσης η Μιλιέτ, η Γελή Σαφάκ και η Τζουμχουριέτ. Και δεν θα φάτε μόνο τα Spike, έχει και άλλα κουφέτα. Έτσι, και δεν κάνουμε προπαγάνδα τώρα. Εντάξει, περιμένετε. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, να δούμε τι γίνεται. Ναι. Ακούστε, έχουμε τον Ερντογάν, τον κύριο Ερντογάν, ο οποίος τώρα ξέρετε θέλει να βγάζει τους λαγούς από το καπέλο και τους άσους από το μανίκι μέχρι τις 14 Μαΐου. Προγραμματίζει να κάνει μέσα τον Απρίλη τα εγγένεια του εργοστασίου παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, πυρηνικό εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας του Ακουγιού. Εκεί λοιπόν είπε ότι πιθανόν να έρθει και ο ίδιος ο Πούτιν να παραστεί φυσικό το τρόπο. Το Κρεμλίνο μετά τη δήλωση του Ερντογάν έβγαλε ανακοίνωση και είπε δεν έχει προγραμματιστεί ακόμα επίσκεψη φυσικό το τρόπο του Πούτιν στην Τουρκία. Πάντως υπόθηκε από τους Τούρκους ότι αν δεν έρθει ο ίδιος φυσικό το τρόπο θα συμμετέχει με τηλεδιάσκεψη. Να πούμε ότι το πυρηνικό εργοστάσιο, η συμφωνία υπογράφηκε το 2010, θα παραδοθεί νομίζω το 2025 ή 2026, για να δω μισό λεπτό λίγο, αν το λέει εδώ. Το 2025 θα ολοκληρωθεί, 4 μονάδες έχει, η μία πάντως έχει φορτωθεί με πυρηνικό καύσιμο και με τα εγγένεια θα δώσει ηλεκτρικό ρεύμα, θα αρχίσει να παράγει ηλεκτρικό ρεύμα. Τώρα βγαίνουν και λεπτομέρειες. Με την οικονομική κρίση το πήρε το 100% η Ρωσία, θα έχει τον έλεγχο του 100% του εργοστασίου για 20 χρόνια, θα ανήκει στη Ρωσατόμ δηλαδή και θα είναι υπό τον απόλυτο έλεγχο της Ρωσίας. Μετά από 20 χρόνια θα πέσει το ποσοστό της Ρωσατόμ στο 51%, αλλά παρότι η Ρωσατόμ θα έχει το 51%, το εργοστάσιο θα είναι υπό τον έλεγχο της Τουρκίας. Εδώ λοιπόν είπαμε ότι 4 αντιδραστήρες συνολικής ισχύως 4,8 γιγαβάτ. Ένα μεγάλο κομμάτι, δεν ξέρω τώρα, αρχίζει το 15% των αναγκών θα το καλύπτεται από αυτό το εργοστάσιο. Και ήδη είναι σε διαπραγματεύσεις με την Ρωσία η Τουρκία για ένα εργοστάσιο στη Σινόπη, τη Μητρόπολη του Πόντου, την ελληνική Μητρόπολη του Πόντου, απικία της Μιλίτου, και ένα εργοστάσιο στην Ανατολική Θράκη. Τώρα, αν μπει στην Ελλάδα, εκεί κοντά στην Ανατολική Θράκη, που δεν είναι σεισμογενής περιοχή, στο τρίγωνο, στο Ορμένιο, να κάνει και η Ελλάδα ένα πυρηνικό εργοστάσιο, μπορεί και να σε εκτελέσουν εδώ, στην Αθήνα. Όποιος τολμήσει και πει η Ελλάδα να αποκτήσει πυρηνικό εργοστάσιο για να έχει και να μην έχει ενεργειακή εξάρτηση από κανέναν, μπορεί και να σε σκοτώσουν. Σαν να λες κάτι. Εδώ τι θα γίνει λοιπόν? Ήδη εκατοντάδες Τούρκοι επιστήμονες έχουν γίνει πυρηνικοί επιστήμονες και αποκτούν τεχνογνωσία σε θέματα λειτουργίας των πυρηνικών εργοστασίων, και όπως είναι γνωστό, όταν αποκτάς αυτή την τεχνογνωσία, το επόμενο βήμα είναι να αποκτήσει και πυρηνικά όπλα. Και αν αποκτήσει η Τουρκία πυρηνικά όπλα, μπορεί κανείς να φανταστεί τι γίνεται? Αυτοί εδώ που χαράσουν την εθνική στρατηγική για 5, 10, 20, 40 και 50 χρόνια. Υπάρχει τέτοιο πράγμα? Ψήλου στα άχυρα ζητάμε. Τι λένε γι' αυτό? Δεν βάζουν τα σενάρια αυτά, τα δουλεύει κανένας? Αν αποκτήσει η Τουρκία, τότε η Ελλάδα τι θα γίνει? Νομαρχία της Τουρκίας, Βιλαέτη? Έχει βάλει κανένας το μυαλό του να δουλέψει κάτω για αυτό το θέμα? Λοιπόν,
Επίσης ο Λαυρόφ πηγαίνει στην Τουρκία στις 6 Απριλίου. Θα συζητήσουν ενεργειακά θέματα και άλλα πολιτικά της περιοχής. Υπάρχει μια φημολογία για το S-400 να συμφωνήσει η Ρωσία να πάρει πίσω το S-400 και να τους δώσει στην Ινδία, η οποία έχει υπογράψει η Ρωσία με την Ινδία ένα συμβόλαιο για S-400, αλλά λόγω του πολέμου δεν μπορεί να το παραδώσει έγκαιρα και ίσως να βολέψει αυτό και την Ρωσία, δεν ξέρω, πάντως για τη στροφή της Τουρκίας προς τη Δύση γίνεται αυτό, αλλά αυτή η στροφή θα είναι μισή. Ενεργειακή εξάρτηση της Τουρκίας θα υπάρχει για 20 χρόνια τουλάχιστον από το πυρηνικό εργοστάσιο. Λοιπόν, αυτά. Ο Ερντογάν αποκαλύφθηκε ότι μίλησε με τα μέλη του Συνταγματικού Δικαστηρίου την επομένη της ανακοίνωσης της απόφασης ότι ξεπαγώνει η κρατική επιχορήγηση στο κουρδικό κόμμα το HDP. Και προσπαθούσε να τους πει, γιατί με πουλήσατε, εγώ δεν σας έβαλα εκεί, δεν μου υποσχεθήκατε ότι θα κάνετε ό,τι λέω εγώ. Αλλά και οι δικαστές βλέπουν την επόμενη μέρα. Σου λέει, υπήρχε μια ταινία που ο Τσίτσο και ο Φράγκο ήταν πάνω στο καράβι, έφευγε το καράβι και λέγανε «Τσίτσο, το λιμάνι φεύγει». Δεν φεύγει το λιμάνι, το καράβι φεύγει. Φεύγεις εσύ, Ερντογάν, και οι ποντικοί φεύγουν, πέφτουν, εγκαταλείπουν το καράβι και πάνε με τον Κιλισδάρογλου. Αυτό έγινε. Πάντως αποκαλύφθηκε αυτό, έγινε ένα μικρό σκάνδαλο, δεν δίνει σημασία αυτά Ερντογάν. Λοιπόν, απλά να πούμε, τώρα υπάρχουν πολλά δημοσιεύματα, να σας πω κάτι, είναι ντροπή για την Ελλάδα να έχει σε ίδρυμα της εθνικής πολιτικής, άμυνας και να έχει ξένους. Μιλάμε για μεγάλη ντροπή. Μεγάλη ντροπή, οι οποίοι κάνουν προπαγάνδα κανονική. Τώρα υπάρχει ένα άρθρο. Άστο. Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο θέμα που είναι η Κύπρος. Δεν θέλω να λέω πολλά, αλλά μην πάθετε εθνική κατάθλιψη. Μην πάθουμε δηλαδή, γιατί εντάξει, και εγώ γελάω για να μην είναι μία διέξοδος και αυτή, για εκτόνωση. Λοιπόν, Κύπρος, ο Τατάρ, αυτό το ενεργούμενο του Ερντογάν, αλλά φαίνεται ότι δεν είναι μόνο το Ερντογάν, παίζουν παιχνίδια μαζί του και οι Άγγλοι. Αυτοί οι ωραίοι τύποι. Λοιπόν, αυτοί έβαλαν τον Κολοκοτρώνη στη φυλακή. Αυτοί σας προτείνω να ψάξετε στο διαδίκτυο και να βρείτε την ταινία «Η Δίκη» και δείτε το ρόλο του Άγγλου Επιτρόπου. Αυτοί βάλαν τον Κολοκοτρώνη στη φυλακή, αυτοί είναι υπεύθυνοι για πολλά, για την Κύπρο φυσικά. Δέχθηκαν λοιπόν τον Τατάρ πενθήμερη επίσκεψη στο Λονδίνο. Μεταξύ άλλων μίλησε ο Τατάρ, ένας λογιστής ενός μεγάλου απατεώνα, ο οποίος ήταν Τουρκοκύπριο που ζούσε του Ασίλ Ναντήρ. Ζούσε στην Αγγλία, τον έδιωξαν οι Άγγλοι, είναι ένας μεγάλος απατεώνας, λογιστής του μεγαλοαπατεώνα ήταν ο Τατάρ, αυτός είναι. Και τώρα επειδή είναι ενεργό, τον έκανε ο Ερντογάν εκεί πέρα να είναι μια μαριονέτα. Πήγε λοιπόν και να μιλήσει στο King College του Λονδίνου. Τι να πει ο κακομοίρης αυτό στο King College. Είναι τα παιχνίδια των Άγγλων αυτά και μίλησε και σε ένα κανάλι. Για να δούμε τι είπε, σε ένα ραδιόφωνο. Να δούμε τι είπε. Εκεί ο δημοσιογράφος ευτυχώς το τάχωσε έστω και ψηλοδιπλωματικά. Λοιπόν, στο Κυπριακό αφιέρωσε μία ώρα προγράμματος το βράδυ της Τετάρτης ο δημοφιλής ραδιοφωνικός σταθμός του Λονδίνου LBC με αφορμή την πενθήμερη επίσκεψη στη Βρετανική πρωτεύουσα του Τατάρ. Στην εκπομπή φιλοξενήθηκε τηλεφωνικά και ο βουλευτής της Κυπριακής Δημοκρατίας στο Ηνωμένο Βασίλειο, Ανδρέας Κακουρής, ο οποίος είπε ότι ο Τατάρ τόνισε ότι εμείς θέλουμε δύο κράτη. Ο Κακουρής είπε ότι δεν γίνονται αποδεκτά τα δύο κράτη, ενώ σημείωσε ότι η τουρκική πλευρά δεν θέλει να εργαστεί για την επανένωση του νησιού. Άλλος πάλι με την επανένωση. Καλά, συγγνώμη, ο Τούρκος κατέχει το νησί, έχει στρατό πάνω, γιατί να δεχτεί την επανένωση, όπως τη λες εσύ. Αν όμως του έλεγες ότι εμείς είμαστε έτοιμοι
θέλουμε την απελευθέρωση του νησιού είτε με το καλό είτε με το κακό. Με το καλό ελάτε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων να δούμε πώς θα φύγετε χωρίς να ατιμαστείτε. Με το κακό θα σας πετάξει η εθνική φρουρά συνεπικορούμενη από τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, θα σας πετάξει στη θάλασσα. Ποιο από τα δύο προτιμάτε? Μόνον έτσι. Τι θα πει επανένωση? Τι είναι αυτά τα φλόρικα? Επανένωση. Λοιπόν, ο παρουσιαστής της εκπομπής Ian Dale, γνωστός δημοσιογράφος και πολιτικός σχολιαστής στη Βρετανία, φιλοξένησε αρχικά τον Τατάρ και είπε ο πρόεδρος της Βόρειας Κύπρου, δεν είπε του κράτους, πρόεδρος Βόρειας Κύπρου. Λέγοντας όμως ότι ηγείται μιας οντότητας που δεν αναγνωρίζεται διεθνώς παρά μόνο από την Τουρκία. Ο Τατάρ είπε ότι υπάρχουν δύο κυρίαρχοι λαοί στο νησί, συνιδιοκτήτες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Άλλη αντίφαση, τρέλα έτσι. Λέει εγώ είμαι πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά οι Τουρκοκύπροι είναι συνιδιοκτήτες της Κυπριακής Δημοκρατίας, την οποία όμως δεν αναγνωρίζω και την οποία θεωρώ ότι είναι και τελευταίσα, θανούσα από το 1963. Μιλάμε παλαβομάρες, κανονικές όμως, και δεν το λέω σκόπιμα έτσι. Αυτή είναι η... Είπε ότι οι Ελληνοκύπροι απέρριψαν το σχέδιο Ανάν και οι Τουρκοκύπροι έχουν τη δική τους κυριαρχία και το δικό τους κράτος. Είπε πρέπει να υπάρχουν δύο κράτη, το ένα δίπλα στο άλλο, και να συνεργάζονται σε μια σειρά από τομείς, και αυτό λέει είναι κρίσιμο το να υπάρχουν δύο κράτη για την ύπαρξη και την ευημερία των Τουρκοκυπρίων. Φοβούνται ότι αν υπάρχει ένα νέο κράτος, οι Τουρκοκύπροι δεν θα ακούν την άγκυρα, θα συνεργάζονται με τους Ελληνοκύπριους, μπορεί και να αφομοιωθούν, γι' αυτό φοβούνται. Σου λέει στρατό και μαστίγιο από πάνω τους. Στο ερώτημα αν η λύση ενός ενιαίου κράτους είναι νεκρή, ο Τατάρ ισχυρίστηκε ότι οι Τουρκοκύπροι έχουν υποφέρει πολύ στο παρελθόν λόγω της επιδίωξης της Ένωσης με την Ελλάδα. Ο δημοσιογράφος λέει, μα δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, λέει, σήμερα. Δεν ισχύει. Και λέει, όχι, θέλουμε λύση πρακτική, λειτουργική και ρεαλιστική, λέει ο Τατάρ. Προσέξτε, στην παρατήρηση του Βρετανού δημοσιογράφου ότι πολλοί θεωρούν την παράνομη οντότητα μαριονέτα της Τουρκίας, του την έφερε, έτσι, του την έφερε ο Βρετανός, σε αυτά είναι μανούλες, και ότι κάτι τέτοιο δεν μπορεί να το θέλει ένα ανεξάρτητο κράτος. Αν είσαι ανεξάρτητος, γιατί είσαι μαριονέτα της Τουρκίας? Ο Τατάρ απάντησε ότι θέλει συνεργασία με τη μητρογονική πατρίδα, διότι έχει θυσιάσει πολλά η Τουρκία για τους Τουρκοκύπριους. Και τι, πρέπει να σε έχει μαριονέτα? Μέσω της Τουρκίας μπορούμε να επιβιώσουμε με ανεξαρτησία και με την αξιοπρέπειά μας. Δεν θα δεχτούμε ποτέ να είμαστε μειονότητα. Γιατί? 18% είστε, δηλαδή τι είστε, πλειονότητα? Ο Τατάρ αντέδρασε δε στην επανειλημμένη χρήση της λέξης εισβολή από τον παρουσιαστή. Δεν του αρέσει η λέξη εισβολή. Πώς θα την ονομάσουμε? Εισβολή και κατοχή. Λέγοντας ότι οι Τουρκοκύπροι κάλεσαν την Τουρκία να επέμβει για να τους προστατέψει. Στην εκπομπή παρενέβη λοιπόν ο πρέσβης της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο Ανδρέας Κακουρής, και είπε ότι σε περίπτωση που δεν το ξέρουν οι ακροατές σας, το νησί της Κύπρου είναι διαιρεμένο λόγω της συνεχιζόμενης τουρκικής κατοχής μετά την εισβολή του 1974. Αυτά και άλλα πολλά, και πάμε στο τελευταίο, το κερασάκι στην τούρτα. Τι νομίζετε, ότι έτσι θα τελειώναμε? Λοιπόν, παρεμπιπτόντως αύριο γίνεται στην Λευκοσία τριμερής των Υπουργών Εξωτερικών Ελλάδας, Κύπρου, Ισραήλ. Γεωγραφικά τα παίρνω από εδώ προς τα εκεί. Είναι σημαντική, ελπίζουμε να έχει μεγάλη επιτυχία. Εγώ το πρωί το άκουσα, δεν το πίστευα, μέχρι που το ψάξα και είναι αλήθεια. Χθες ο κύριος Παπαδημούλης, ως συντονιστής της Ευρωομάδας της Αριστεράς, κατέθεσε τροπολογία στο Ευρωκοινοβούλιο, την οποία και υιοθέτησε η Επιτροπή του Προϋπολογισμού, σύμφωνα με την οποία αντιτίθεται στεναρά στη χρήση οποιασδήποτε ενωσιακής χρηματοδότησης για την κατασκευή φραχτών ή τυχών στα εξωτερικά σύνορα της Ένωσης. Και αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα την μη ευρωπαϊκή χρηματοδότηση του φράχτης του εύρου.
ευρωβουλευτής Έλληνας, με τα πόσα διαμερίσματα έχει, που τα νοικιάζει σε μετανάστες. Λοιπόν, ακούστε. Τώρα δεν θέλω να υπόσχομαι, γιατί δεν τα κάνω και μετά βγαίνω και ψεύτες. Έκανα μια έκθεση, όχι απόρριτη, δούλεψα και έκανα μια έκθεση για την επιχείρηση του τουρκικού κράτους για εισβολή και κατοχή, χρησιμοποιώντας αλλοδαπούς χωρίς όπλα, εισβολή και κατοχή της συνοριακής πύλης των Καστανιών, που ξεκίνησε τις 28 Φεβρουαρίου του 2020. Ψάχνοντας με διάφορους τρόπους, βρήκα το σχέδιο της Τουρκίας να καταλάβει την περιοχή και να την κρατήσει, μένοντας εκεί περίπου 10.000 αλλοδαποί, να μείνουν εκεί, και μέσω της κατοχής αυτής να περάσουν στην αρχή περίπου 800.000 και σε βάθος χρόνου 12 εκατομμύρια αλλοδαποί, Πακιστανοί, Μπαγκλαντεσιανοί, Αφγανοί, να μπουν στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Αυτό η Τουρκία θα το έκανε σε συνεργασία με το Ιράν. Θα είχε διαλυθεί η Ελλάδα, θα είχε πέσει η κυβέρνηση, θα είχε διαλυθεί το πολιτικό σύστημα, και η Ελλάδα εκεί μπόρεσε και το σταμάτησε επειδή υπήρχε ο φράχτης. Αυτό το γνωρίζει ο κύριος Παπαδημούλης. Και αν δεν το γνωρίζει, να ψάξει να βρει την έκθεσή μου για να το μάθει ή να ρωτήσει το Υπουργείο. Λοιπόν, το γνωρίζει. Του σταμάτησε ο φράχτης και η αυτοθυσία των αστυνομικών και των αξιωματικών του στρατού που ήταν εκεί, επί 14 μέρες πόσο κράτησε, και ήρθαν και οι Ευρωπαίοι φυσικά όταν είδαν ότι η Ελλάδα θέλει να φυλάξει τα σύνορά της. Και τώρα έρχονται και λένε να μην χρηματοδοτήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση ένα φράχτη, ο οποίος θα βοηθήσει την Ελλάδα να σταματήσει την επόμενη απόπειρα εισβολής. Πώς το κρίνετε αυτό εσείς? Πώς το κρίνετε? Για πέστε μου. Τι να πω? Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο, γιατί έχουμε εκλογές και ήδη ορισμένοι λένε ότι χαϊδεύεις, λέει, τη Νέα Δημοκρατία, δεν την ασκείς πολύ κριτική και ασκείς κριτική στο ΣΥΡΙΖΑ. Εντάξει, ασκήστε εσείς κριτική. Τι να πω, εγώ είμαι αξιωματικός και είπαμε, δεν με νοιάζουν τα δεξιά και τα αριστερά, αλλά εν πάση περιπτώσει είπαμε το κράτος, η πατρίδα, το έθνος, αυτή είναι η ιδεολογία μας. Το φρόνημα είναι αυτό, εθνικό φρόνημα. Τι να κάνουμε δηλαδή? Αφήσουμε τα σύνορά μας αφύλακτα όταν έχεις δίπλα σου αυτόν ο οποίος αποπειράθηκε να σου καταλάβει τη χώρα? Λοιπόν, εντάξει, θα κάνουμε υπομονή, δεν θα εμπλακούμε στα πολιτικά, γιατί και δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Εντάξει, δεν με ενδιαφέρει. Οι εκλογές δεν με ενδιαφέρουν. Κρίνεται η τύχη της χώρας, αλλά όπως είναι στημένο το παιχνίδι, δεν με ενδιαφέρει. Αυτή η αθλιότητα που βλέπω στα μέσα μαζικής ενημέρωσης μου προκαλεί αναγούλα, να μην ακούω έναν άνθρωπο να μιλάει τη φωνή της λογικής, να λέει το όνειρό του για την Ελλάδα, για την κοινωνία, για τους νέους, για το δημογραφικό, για το μεταναστευτικό, για την ηθική άμυνα, για τους Έλληνες του εξωτερικού, της Βορείου Υπήρου, της Κύπρου. Κανένας δεν λένε τίποτα. Λοιπόν, αυτά. Μπορεί να στεναχωρηθήκατε, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι να κάνουμε? Στείλτε μου εσείς σχόλια με καλά πράγματα, να κάνω μια εκπομπή μόνο με καλά. Χαχαχά, χουχού, να χαιρόμαστε. Στείλτε μου. Κάντε μου προτάσεις να την κάνω. Λοιπόν, καλή νύχτα σε όλους και όλες.